Συμβουλευτικού Σταθμού Όασης, η κυρία Λίτσα Χατζιωαννίδου, είστε μέλος της Ένωσης Γονέων του Δήμου Σικαιών, και η κυρία Ελευθερία, είστε μητέρα και ο γιος σας αντιμετώπιζε πρόβλημα αλκοολισμού. Θα μας τα εξηγήσετε όλα αυτά, θα μας πείτε και την προσωπική σας περιπέτεια. Είδαμε στο ρεπορτάζ, γονείς είμαστε όλοι, πόσο εύκολα μπορούν οι ανήλικοι να αγοράσουν αλκοόλ, μπύρα, διάφορα αλκοολούχα ποτά. Το θέμα είναι τώρα, κύριε Δουίτση, να ξεκινήσουμε λίγο από εσάς. Από ποια ηλικία πίνουν οι νέοι στην Ελλάδα? Οι νέοι πίνουν από τα πρώτα χρόνια του γυμνασίου, βρίσκοντας στενοπνευματώδη αναψυκτικά ή τις πρώτες μπύρες, τα πρώτα ελαφριά αλκοολούχα ποτά. Δυστυχώς, παρόλο που χρόνια τώρα η Όασης προσπαθεί να αφυπνίσει τον κόσμο και να τονίσει ότι υπάρχει νόμος που απαγορεύει τη διάθεση αλκοολούχων ποτών σε ανήλικους, το μόνο που καταφέραμε είναι να υπάρχουν παντού πινακίδες οι οποίες λένε δεν επιτρέπεται η διάθεση αλκοολούχων ποτών σε ανήλικους. Πρέπει να αφυπνιστεί ο κόσμος, οι γονείς, να ξέρουν ότι το αλκοόλ είναι ναρκωτικό. Και πρέπει οι γονείς να το εξηγούν στα παιδιά αυτό από μικρή ηλικία, γιατί όχι. Υπάρχει το αλκοόλ και μέσα στα σπίτια μας. Ακριβώς. Άρα θα πρέπει προσεκτικά οι ίδιοι οι γονείς να ξέρουν ότι αυτά που βλέπουμε τώρα στην τηλεόραση, αυτό το αλκοόλ για κάποιους ανθρώπους, έτσι, να μην ισοπεδώσουμε και κινδυνολογούμε χωρίς λόγο και αιτία, το αλκοόλ για κάποιους ανθρώπους θα αποβεί πολύ δυνατό και θανατηφόρο ναρκωτική ουσία. Άρα λοιπόν αυτό ας το ξέρουν, ας ξέρουν ότι μεγάλος αριθμός ανθρώπων θα έχει προβληματική σχέση με το ποτό, θα υπάρξουν δυστυχήματα, θα υπάρξουν πολλά προβλήματα που θα επηρεάσουν όλη την οικογένεια. Κυρία Ελευθερία, εσείς πότε καταλάβατε, πώς συνειδητοποίησατε ότι ο γιος σας έχει πρόβλημα? Συνειδητοποίησα εδώ και 15 χρόνια πριν. Ένα πρωινό τον έβλεπα με ένα ποτήρι ουίσκι στα χέρια του. Βέβαια ήταν ο γιος μου παντρεμένος τότε, φευγάτος, και τον είπα, λέω, αγόρι μου, εάν συνεχίσεις έτσι θα γίνεις αλκοολικός. Δεν το δέχτηκε, πήδηξε μέχρι απάνω. Με λέει, μαμά, τι είναι αυτά που με λες? Λέω, βρε αγόρι μου, ένας που πίνει πρωί, τι κατάληξη έχει? Δεν το δέχτηκε. Η κόρη μου, η μεγάλη, με λέει, μαμά, προτρέχεις. Κι όμως το ένστικτό μου βγήκε αληθινό. Μετά από 2-3 χρόνια έπεσε σε μεγάλη, ας πούμε, φθορά, σε μεγάλη... Πίνε και από μικρότερη ηλικία στο γυμνάσιο, στο λύκειο με τις παρέες του? Όχι, δεν είχα παρατηρήσει τέτοια πράγματα. Πρέπει να άρχισε να πίνει από τα 17 του και μετά, από τότε που πήγε φαντάρος. Αλλά μας έκανε τη ζωή κόλαση. Περάσαμε ένα μαρτύριο. Και αυτός βέβαια κατρακύλησε πολύ άσχημα, έπεσε, έχασε το σπίτι του, τη δουλειά του, τους φίλους του, ακόμη και τους συγγενείς. Σε αυτές τις καταστάσεις κανένας δεν σε δέχεται. Όλοι σε κάνουν πέρα. Μας βίωσα μια μοναξιά, μια απογοήτευση, έναν πόνο μεγάλο. Είναι ένα μαρτύριο. Δεν εύχομαι σε καμιά μάνα να τα τραβήξει αυτά που τράβηξα εγώ. Αλλά δόξα τω Θεώ, τα πράγματα άλλαξαν. Και ο γιος μου είναι σήμερα καλά, είναι σε ανάρρωση εδώ και 7 χρόνια. Σπουδάζει, είναι θεραπευτής. Πολύ σημαντικό αυτό. Ναι, βοηθάει τα άλλα παιδιά. Είναι καλά. Υπάρχει ελπίδα, αρκεί να το θέλουν τα παιδιά. Εδώ και 7 χρόνια πάω και εγώ στα προγράμματα της Όασης. Εκεί και βοηθώ κάποια μάνα και βοηθιέμαι και εγώ, γιατί δεν πρέπει να ξεχνάω αυτά που πέρασα. Ό,τι μπορώ κάνω. Κυρία Χατζιωαννίδου, εσείς τι λέτε, που είστε και πρόεδρος της Ένωσης Γονέων του Δήμου Σικαιών, έρχεστε σε επαφή με παιδιά, με έφηβους, είστε και ίδια μητέρα? Όπως προείπε και ο κύριος Δεμιανός προηγουμένως, δεν είναι ένα είδος ναρκωτικού. Κατ' εμέ είναι ναρκωτικό, ένα άλλο είδος ναρκωτικό το ποτό. Και πιστεύω ότι στη σημερινή κοινωνία ή στα αυτά τα χρόνια που μας έχουν έρθει, ότι δεν ξεκινάνε από το γυμνάσιο, ξεκινάνε από το δημοτικό, εκεί στο τέλος του δημοτικού. Πώς ξεκινάνε, δηλαδή τι εννοείτε? Δεν μας καλύπτει η πινακίδα, απαγορεύεται το ποτό κάτω των 18 χρονών σε ταβέρνες ή σε μπαράκια ή... θα πάνε στα καφέ. Στα καφέ ναι μεν απαγορεύεται, αλλά ποιος τους κάνει έλεγχο?
Κανένας. Και έπειτα δεν είναι ανάγκη το παιδάκι το 11 ή 12 χρονών που είναι αναπτυγμένο να βγάλει. Δεν ζητάμε βασικά ταυτότητες. Και είδαμε και στο ρεπορτάζ, βέβαια, και σε ψιλικατζίδικα περίπτερα. Βεβαίως. Όταν ο γονιός θέλει το παιδί του να πάρει, μπορεί να είναι και τον εαυτό του, δεν αντιλέγω, αλλά είναι σαν να παροτρύνει ο γονιός το παιδί του να πάει να το πάρει. Και ποιος μου λέει εμένα ότι το παιδί μου πήρε μια φορά, δυο για μένα, 3, 4, 5, αλλά μετά είπε λίγο να δοκιμάσω, λίγο να κάνω, δεν μου κάνει κάτι, δεν ζαλίστηκα, δεν. Μιλάμε τώρα για ηλικίες, αναφέρατε 12-13 11 και 12 χρονών. Και 11. Ναι, και 11 και 12. Η πρώτη επαφή. Και κυρίως η πρώτη επαφή γίνεται στους χορούς, στα σχολεία που κάνουν πάρτι. Καλά θα κάνουν και το κάνουν, πιστεύω, όλοι οι σύλλογοι γονέων, όλες οι ενώσεις γονέων. Όταν γίνονται κάποιοι χοροί εκτός σχολείου, είμαστε πάντα εκεί, είμαστε πάντα κοντά στα παιδιά, έχουμε απαγορεύσει στο κατάστημα να σερβίρουν υνοπνευματώδη ποτά, έχουμε πάντα αναψυκτικά. Τώρα, αν κάποιο με οποιονδήποτε τρόπο που δεν περάσει στη δικιά μας την αντίληψη περάσει, εκείνο θα είναι η εξαίρεση της εξαίρεσης. Αλλά πιστεύω ότι οι γονείς θα πρέπει να είναι αυτοί οι πρώτοι από το σπίτι να ξεκινήσει, να εξηγήσει στο παιδί τι είναι το ποτό. Μπορεί τη μια να μην σου κάνει τίποτε, να μην ζαλίστηκες, να μην σε πείραξε, να. Αλλά η δεύτερη, η τρίτη θα πάει στο... Υπάρχουν τώρα κάτι αναψυκτικά που έχουν και κάτι λίγο μέσα που δεν τους κάνει τίποτε, δεν τους πειράζει. Αλλά από το λίγο... Ναι, η μόδα πάνω απ' όλα είναι που μας κυνηγάει. Κύριε Δουίτση, έναν έφηβο τι να κάνει, τι οδηγεί έναν έφηβο να πιει αλκοόλ? Θα το κάνει πιο cool, πιο ελεύθερο, πιο άνετο να μπορεί να φλερτάρει, να χορέψει. Νομίζω. Ναι. Όχι στην αρχή, όντως, επειδή το αλκοόλ σου λύνει τη γλώσσα, σε βοηθάει να νιώθεις πιο άνετα με τον εαυτό σου. Και γι' αυτό είναι τρομερά επικίνδυνο. Γιατί φανταστείτε ένας νέος, και εγώ νέος ξεκίνησα, έτσι, εγώ είμαι παθών. Λοιπόν, μου δίνει μια αυτοπεποίθηση, μια άνεση που δεν την είχα. Και πραγματικά όταν υπάρχουν και αυτά τα πρότυπα που πρέπει να είσαι ο άνετος και ο Σούπερμαν και η ελκυστική γυναίκα και η μοιραία και όλα αυτά, ας πούμε, που βλέπουμε στην τηλεόραση, λοιπόν, είναι πολύ εύκολο. Και απ' την άλλη έχει συνυφαστεί η διασκέδαση, ειδικά με ποτό. Στις εκδρομές της τρίτης λυκείου θα γίνει σφαγή. Αυτό το ξέρουν όλοι. Οι γονείς, εκπαιδευτικοί, τα ίδια παιδιά θα είναι μεθυσμένοι 6 μέρες. Δεν μπορούν να κάνουν και εκπαιδευτικοί κάτι, έτσι δεν είναι? Εντάξει, λοιπόν, όλοι πρέπει να κάνουμε κάτι. Εμείς, σαν οργάνωση και σαν παθόντες. Εννοώ, επειδή αναφέρατε ότι ούτως ή άλλως γίνονται. Δηλαδή, θα τύχει κάποια παιδιά να πιούν και να μεθύσουν στις εκδρομές. Όσο δηλαδή και οι εκπαιδευτικοί να προσέχουν. Αυτός ο οποίος δεν θα πιει, θα νιώσει ξένο σώμα. Δηλαδή, πραγματικά, ας κάνουμε ο καθένας τι περνά από το χέρι του, οι γονείς να προστατεύσουν τα παιδιά τους. Γιατί να κερνάνε τους πιτσιρικάδες ποτό και ειδικά τα αγοράκια, να νιώθουν ότι κάτι κάνουνε. Ας προσέξουν οι μπαμπάδες. Άρα αυτό είναι κακό οι γονείς να μην προτρέπουν τα παιδιά, ενώ αυτό πρέπει να πάψουν. Καθόλου και... ναι. Δηλαδή να αντιμετωπίζουν σοβαρά αυτή την ναρκωτική ουσία που είναι στο σπίτι μέσα, είναι νόμιμη, έτσι. Αλλά είναι ναρκωτική ουσία, να την αντιμετωπίζουν σοβαρά. Αν ήδη δεν έχουν πρόβλημα, δεν σημαίνει ότι θα αποκτήσει πρόβλημα για το παιδάκι τους, που χαλαρά του δίνουν κάποια ή επιτρέπουν να πιει. Να είναι ένας κανόνας του σπιτιού, ότι είναι αλκοόλ και απαγορεύεται. Αυτή είναι η δικιά μου γνώμη, έτσι, χωρίς να μπούμε σε ιστερίες και πανικούς, ότι πρέπει να προσέξει, ειδικά σε έναν νέο, ο οποίος είναι και ο εγκέφαλός του και η προσωπικότητά του αδιαμόρφωτη ακόμα και πολύ ευάλωτη, είναι πολύ εύκολο με τις δυνατότητες το αλκοόλ να χμαλωτήσει κάποιον. Σε εσάς στην Όσης έρχονται γονείς με παιδιά στο γυμνάσιο που έχουν πρόβλημα, που έχουν εντοπίσει πρόβλημα αλκοολισμού? Ναι, έχουν. Σε ποιες ηλικίες δηλαδή? Από 15, 14, 17. Το αλκοόλ είναι για μένα, κατά μένα, το χειρότερο ναρκωτικό από τα ναρκωτικά. Και κυρία Ελευθερία, επειδή εσείς είστε μες στην Όσης θελόντρια, οι μητέρες τι σας λένε? Το πιστεύουν καταρχάς και οι ίδιες οι μητέρες αυτό? Δεν το πιστεύουν στην αρχή. Όσες έρχονται, λέει, εμένα το παιδί μου είναι στην αρχή, πίνει λίγο. Δεν έχει ο λίγο αλκοολικός, ας πούμε. Ή θα είναι εθισμένος ή δεν θα είναι. Το λίγο δεν υπάρχει για μένα. Και νομίζω ότι το αλκοόλ είναι χειρότερα από τα άλλα ναρκωτικά. Πιο πολλοί πεθαίνουν από το αλκοόλ παρά από το. Και σε αρρώστιες σωματικές υπάρχει, παθαίνουν πάρα πολλά πράγματα. Και τι μπορούν να κάνουν, κύριε Δουίτση, αυτές οι οικογένειες?
Κοιτάξτε, να προλάβουν, να μην εκλογικεύουν. Όλα αυτά τα στερεότυπα ότι αλκοολικός είναι αυτός ο οποίος πίνει από το πρωί και τρέμουν τα χέρια του και όλα αυτά. Αλλήμον να περιμένουμε να φτάσει εκεί. Με τα πρώτα σημάδια, όπου βλέπουν το παιδί τους μεθυσμένο, έτσι, βλέπουν το παιδί τους να χρησιμοποιεί αλκοόλ με κάθε ευκαιρία. Ας έρθουν, ας κουβεντιάσουν μαζί μας για να προλάβουμε. Γιατί ο αλκοολισμός είναι μια ύπουλη και προοδευτική ασθένεια. Αυτό είναι το κακό και το επικίνδυνο, ότι δεν ξυπνάς ένα πρωί και είσαι αλκοολικός. Σου παίρνει χρόνια μέχρι να γίνεις και όσο πιο αργά το διαγνώσεις και το παραδεχθείς, τόσο πιο δύσκολα θα το αντιμετωπίσεις. Απλά να σπάσουμε την άρνηση. Και οι ίδιοι αλκοολικοί έχουν τρομερή άρνηση, χτισμένη με τα χρόνια της χρήσης τους, και οι οικογένειες. Το αρνούνται. Μα λένε, ξέρω εγώ, είναι δυνατόν νέος να είναι αλκοολικός? Δεν θέλουν να το πιστέψουν, μου φαίνεται. Δεν θέλουν να μπουν στη διαδικασία, στον πόνο, γιατί όλο αυτό είναι τεράστιος ο πόνος. Να μπεις μέσα σε μια διαδικασία, να ψάξεις τι συμβαίνει, τι πρέπει να κάνεις, πώς πρέπει να βοηθήσεις αυτό το άτομο. Και τα παιδιά τα ίδια, κυρία Ελευθερία, επειδή είστε από κοντά και τα βλέπετε, αισθάνονται μοναξιά? Τα παιδιά δεν τα βλέπω εγώ, ο κύριος Δαμιανός, αλλά οπωσδήποτε όταν πίνουν είναι μια χαρά, όλα καλά. Αλλά όταν είναι νηφάλιοι, οπωσδήποτε και μοναξιά και απώλεια, από όλα. Από δουλειές, από φίλους, ακόμη και οι γονείς τα κάνουν πέρα. Κυρία Χατζιονίδου, εσείς τι λέτε στα παιδιά σας όταν θέλουν να βγουν έξω? Ό,τι λένε, φαντάζομαι ότι όλοι οι γονείς. Πώς δηλαδή το χειρίζεστε το θέμα? Πώς το χειρίζομαι? Δεν ξεκινάει από τη μια μέρα στην άλλη, ξεκινάει εκεί γύρω στην Τρίτη, για να μην πω και Δευτέρα δημοτικού, με την έννοια του ότι υπάρχουν γονείς, υπάρχουν και γιαγιάδες, παππούδες, συγγενείς που σε μια γιορτή θα δώσουμε ένα ποτηράκι στο παιδάκι να πιει. Αυτό ήθελα να πω νωρίτερα, επειδή στην Ελλάδα λίγο συνηθίζεται αυτό στα γιορτινά τραπέζια. Αυτό απαγορεύεται δηλαδή, κύριε Δουίτση, είναι μια εικόνα. Εννοώ ότι ακόμη και οι γιαγιάδες δεν καταλαβαίνουν δηλαδή εκείνη την ώρα που το κάνουν, αλλά είναι μια εικόνα δηλαδή που θα μείνει στο παιδί. Πριν 30 χρόνια είχαμε μετρημένους αλκοολικούς. Έτσι. Τώρα έχουμε πολλαπλάσιο αριθμό αλκοολικών. Δεν έχει καμία σχέση ο αλκοολισμός που υπήρχε στην Ελλάδα πριν 30 ή 40 χρόνια ή 20 χρόνια με το σήμερα. Μιλάμε για εκατοντάδες φορές μεγαλύτερο αριθμό αλκοολικών. Ο τρόπος ζωής μας. Το γεγονός ότι δεν δουλεύουν χειρονακτικά οι άνθρωποι, ο ψυχισμός, το άγχος, που είμαστε πιο ευάλωτοι συναισθηματικά, οι σχέσεις που είναι πιο δύσκολες, η καταξίωση, τα πρότυπα, όλα αυτά είναι κάποιοι από τους λόγους που έχουν πραγματικά κάνει το πρόβλημα του αλκοολισμού μάστιγα. Οπότε λοιπόν, ας οι γιαγιάδες και οι μπαμπάδες ας ξεχάσουν αυτά που υπήρχαν στο χωριό τους, που πίναν ένα κρασί αγνό και μετά από χειρονακτική εργασία και με το φαγητό τους. Εδώ πέρα πίνουν, όπως βλέπετε, αν βγείτε αυτή την ώρα στα καφέ, όλοι τους έχουν μια μπύρα, ένα τέτοιο. Όταν λοιπόν πίνουν τόσοι πολλοί άνθρωποι, είναι λογικό κάποιοι από αυτούς να αποκτήσουν εξάρτηση, κάποιοι να έχουν προβληματική σχέση. Είναι λογικά πράγματα. Δεν ήρθαμε να πούμε κάτι το οποίο δεν το βλέπει ο... Το θέμα είναι να πούμε και τι μπορούμε να κάνουμε. Σίγουρα το συζητάμε. Στα σχολεία, κύριε Χατζιονίδου, όλα αυτά τα συζητάτε? Βεβαίως, έχουμε κάνει αρκετές ημερίδες και όχι μόνο για το ποτό, όχι μόνο για τα ναρκωτικά, για πάρα πολλά προβλήματα που σε εισαγωγικά απασχολούν σχεδόν όλες τις οικογένειες, όλα τα παιδιά, οπότε κατ' επέκταση πάει και προς τα έξω, προς την κοινωνία. Το κακό είναι όμως ότι δεν έρχονται εύκολα οι γονείς. Λόγω εργασίας, λόγω προβλημάτων που είμαστε συνέχεια σαν τα ρομπότ, μια από εδώ, μια από εκεί και δεν μας φτάνει, αλλά θέλουν να παρακολουθήσουν. Δηλαδή αυτοί που έρχονται και ξανάρχονται και ρωτάνε και να βοηθήσουν και. Αλλά καλό θα είναι να μήπως μπορέσουμε και φυτέψουμε στην ψυχούλα του παιδιού μας ή στο μυαλό τους, όπως και να το πούμε, ότι το ποτό τελικά ή και το ναρκωτικό δεν είναι μάγκας, σε εισαγωγικά, και αν μου επιτρέπετε αυτή η έκφραση, αυτός που πίνει ή αυτός που θα καπνίσει και θα πει δεν έπαθα τίποτε, οπότε κάντο κι εσύ. Ο μάγκας θα είναι αυτός που θα πει και επειδή ήπιες εσύ, εγώ και τι να πιω. Να έχει και παραδείγματα από μόνος του. Αλλά πάλι λέω ότι ξεκινάει από την οικογένεια, σίγουρα μεταφέρεται και στο σχολείο, η εκπαιδευτική, η παιδαγωγή που αφήνουμε τα παιδιά μας έστω τη μισή μέρα.
Κύριε Δουίτσα, η Όασις τι προτείνει και πού μπορεί ο κόσμος πώς μπορεί να επικοινωνήσει μαζί σας? Το τηλέφωνο μας είναι 2310-508-598. Είμαστε εκεί, κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι ζήσαμε τις εξαρτήσεις στον εαυτό μας ή στην οικογένειά μας. Έχουμε εκπαιδευτεί κάποιοι άνθρωποι για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε πιο υπεύθυνα αυτούς που έρχονται σε εμάς, χωρίς υπερβολές, γιατί πραγματικά είναι τόσο μεγάλο η κλίμακα του αλκοολισμού. Δεν γίνεσαι, ξαναλέω, παίρνει χρόνια μέχρι να αγκιστρωθείς, μέχρι να εχμαλωτιστείς. Αλλά όταν γίνει. Αλλά όταν γίνεις, δύσκολα σώζεσαι. Οι περισσότεροι, το 80% θα έλεγα, δεν σώζονται. Αλλά όλα αυτά δεν μπορούν να τα δούνε τα πρώτα χρόνια όπου δεν έχεις συνέπειες ιδιαίτερες, περνάς καλά και ειδικά αν είσαι αλκοολική προσωπικότητα, σου δίνει όλο αυτό που σου λείπει. Και έτσι λοιπόν εμείς που έχουμε πραγματικά διαγνώσει και μπορούμε να αναγνωρίσουμε τον αλκοολισμό στα πρώτα του στάδια, μπορούμε να βοηθήσουμε κάποιον ή το περιβάλλον του πιο εύκολα από το να τον αναγνωρίσει και να μην περάσει μέσα από την κόλαση όπως περάσαμε και εγώ και κάποιοι άλλοι. Και πραγματικά, ας πούμε, γι' αυτό λέμε δόξα τω Θεώ που σωθήκαμε, γιατί δεν σώζονται οι περισσότεροι από αυτήν την ιστορία. Είναι η κοινωνικά αποδεκτή εξάρτηση, πραγματικά είναι πολύ υπουλή η αλκοόλη. Είναι πάρα πολύ δυνατό ναρκωτικό. Υπάρχουν περισσότεροι θανάτοι από τα άλλα τα ναρκωτικά. Ναι. Τον αλκοολισμό. Κυρία Ελευθερία, ένα μήνυμα που θα θέλετε να στείλετε στους γονείς που μας ακούνε? Στους γονείς να προσέχουν τα παιδιά τους. Εάν τα δούνε δεύτερη και τρίτη φορά να είναι σε κατάσταση μέθης, να λάβουν κάποια μέτρα. Να πάνε σε κάποιους ειδικούς. Εγώ εκείνα τα χρόνια που έψαχνα δεν έβρισκα. Τώρα πιστεύετε αυτό έχει αλλάξει, είναι πιο εύκολο να βρούμε ειδικούς, Ναι. να βρούμε οργανισμούς? Υπάρχουν πάρα πολλοί. Υπάρχει και η Όαση που ανά πάσα στιγμή νύχτα μέρα είναι ανοιχτή. Είμαστε πολλοί γονείς εκεί, μπορούμε να προσφέρουμε όποια μάνα και να έρθει, όποια σύζυγος και να έρθει, όποια αδερφή και να έρθει, θα βρει ανταπόκριση, θα βρει βοήθεια. Συμπαράσταση, από όλα μπορεί να βρει. Κυρία Χατζιονίδου, τι θα θέλατε, τι προτείνετε για να μην μπορούν οι ανήλικοι να βρουν τόσο εύκολα αλκοόλ? Γιατί η νομοθεσία, όπως είδαμε και είπαμε και όλοι ξέρουμε, δεν τηρείται. Παραπάνω έλεγχος. Στα ήδη υπάρχοντα καταστήματα που λέει απαγορεύεται το ποτό κάτω των 17-18 χρονών, αλλά ή αφού αποφασίσανε να υπάρχουν και στα ψιλικατζίδικα της γειτονιάς μας, στα περίπτερα και σε άλλα έτσι πρατήρια, μίνι μάρκετ της γειτονιάς, τα ποτά και είναι στο ίδιο ράδι με τα αναψυκτικά, θα πρέπει να γίνει εκεί κάτι, να απαγορευτεί και εκεί. Να μην δίνετε κάτω των 17-18 χρονών έστω ένα σνάψ που έχει και λίγο που το μέσα και δεν μου κάνει τίποτε. Γιατί έτσι τα βαφτίσαν μερικά ποτά. Τώρα από εκεί και πέρα πιστεύω ότι είναι θέμα ελέγχου. Γιατί δεν γίνονται οι έλεγχοι. Εγώ να πω ότι η Όασις φέτο που είναι η χρονιά εθελοντισμού διοργανώνει μια εκστρατεία εθελοντικής ενημέρωση χρειάζεται ο κόσμος. Οπότε φέτο ας συστρατευτούμε, ας γίνουμε μέρος της λύσης. Αυτό είναι το σλόγγαν της εκστρατείας μας. Την άλλη Τρίτη στις 12 το μεσημέρι είναι η έναρξη τη Μεγάλη Τρίτη, όπου και ο Μητροπολίτης Άνθιμος και ο Δήμαρχος ο Γιάννης Οπουτάρης θα είναι οι πρώτοι εθελοντές. Με την κυρία Χατζιωαννίδου ήδη ήρθαμε σε επαφή, οπότε όλοι μαζί θα μπορέσουμε να ενημερώσουμε σωστά και υπεύθυνα τον κόσμο για να μειώσουμε, έτσι, όχι να εξαλείψουμε τα φαινόμενα αυτά, αλλά να μειώσουμε, τουλάχιστον να υπάρχει σωστή ενημέρωση, γιατί δεν υπήρχε. Εγώ έχω 20 χρόνια που έχω καθαρίσει, που είμαι νηφάλιος, δεν υπήρχε σωστή αντιμετώπιση. Πήγαινα, όπου απευθυνόμουν, μου φερόταν σαν να ήμουν τρελός. Ο αλκοολικός δεν είναι τρελός. Δεν είναι ψυχικά ασθενής. Δεν χρειάζεται ψυχιατρικά φάρμακα. Υπάρχει λοιπόν η διάγνωση του αλκοολισμού, υπάρχει και η λύση του πια. Και γι' αυτό και βγαίνουμε στην τηλεόραση και ιδρύσαμε την Όαση για να μπορέσουμε πραγματικά να βοηθήσουμε κάποιον και τις οικογένειες
του αλκοολικού να βρουν τη λύση. Για αυτούς που θέλουν, βέβαια. Πριν κλείσουμε, βέβαια, να υπενθυμίσουμε το τηλέφωνο που δώσατε για όσους επιθυμούν. 2310-508-598 είναι στη Θεσσαλονίκη η Όσης. Κύριε Δουίτση, σας ευχαριστώ πολύ και εσάς, κυρία Χατζιονίδου, και εσάς, κυρία Ελευθερία. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν μαζί μας. Να πάμε τώρα σε διαφημίσεις και μείνετε μαζί μας, γιατί σε λίγο θα δούμε σκηνές ελέγχου εισιτήριων μέσα στα λεωφορεία και όλα τα